Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα είμαι συντόμως λακωνικός. Ο Δήμος Καλαμάτας δοκιμάστηκε από το σεισμό της 13ης Σεπτεμβρίου. Θρύνησε θύματα, 22 ανθρώπους έχασαν τη ζωή τους από τα 6,2 ρήτρα, ενώ πάνω από 300 ήταν τραυματίες. Χάθηκαν περιουσίες, οι ζημίες ήταν πολλές, στα σπίτια αλλά και σε δημόσια κτίρια, καθώς και στα περισσότερα σχολεία. Χαρακτηριστικά το 80% των κτιρίων της πόλης κρίθηκε ακατάλληλο. Οι κάτοικοι βρήκαν καταφύγια εκτός πόλης, ενώ ακολούθησε ένας βαρύς χειμώνας. Μεγάλο ήταν το έργο της πυροσβεστικής και οι σεισμοί της Καλαμάτας έγιναν αφορμή να δημιουργηθεί η ΕΜΑΚ. Μέσα από την καταστροφή μπόρεσε να αναγεννηθεί σε όλα τα επίπεδα και να θωρακιστεί επίσης. Ο Δήμος μας έχει τελειώσει το πρωτοβάθμιο προσεισμικό έλεγχο σε όλα τα κτίρια αρμοδιότητάς του και έχουν αποστολή στο αρμόδιο Υπουργείο με προγραμματική σύμβαση με το ΤΕΕ. Έχουν ελεγχθεί οι χώροι συγκέντρωσης του πληθυσμού κατά τις πρώτες ώρες μετά από σεισμική δόνηση, οι οποίοι είναι αναρτημένοι στην ιστοσελίδα του Δήμου και σύντομα προλαβαίνουν αναθεώρηση. Πραγματοποιεί σε συνεργασία με την προσβεστική, την αστυνομία και τις εκπαιδευτικές οργανώσεις ετήσιες ασκήσεις. Προμηθεύεται έντυπο υλικό φυλά διαφύσεις από τον ΟΑΣΠ και ενημέρωση του κοινού. Υπάρχει το μητρό έργο ληπτών για την άμεση κινητοποίηση μηχανημάτων όποτε χρειαστεί και το οποίο επιδιώκουν να διευρυνθεί περισσότερο. Συγκαλεί το συντηρητικό όργανο της πολιτικής προστασίας κάθε χρόνο με θέμα το σχεδιασμό και τις δράσεις της πολιτικής προστασίας και την αντιμετώπιση κάποιων αναγκών και άμεσης βραχίας διαχείρισης των συνοπιών από την εκδήλωση σεισμών και τηρεί το επικαιροποιημένο το αντίστοιχο τοπικό σχέδιο. Θέλουμε να αξιοποιήσουμε περισσότερο τους εθελοντές, να διασφαλίσουμε τη μεταξύ μας επικοινωνία και να εδραιώσουμε στους πολίτες το αίσθημα ασφάλειας. Για να γίνουν γνωστοί οι χώροι καταφυγής του πληθυσμού για τις πρώτες ώρες μετά από ισχυρό σεισμό, οι οποίοι κατά το μεγαλύτερο μέρος τους έχουν σημαθεί με ταμπέλες, να αναφέρω τις θέσεις. Πρόκειται για πλατεία Ομήρων, Γερμανίας, Τσόλι. Πλατεία Εκκλησίας Αγίας Τριάδος. Πλατεία Ψυχικές Πνεύμας. Κοινόπιστη χώρη στο Δυτικό Κέντρο. Χώρος Τάκτωσης Γουλιμίδων. Πλατεία Τσίρπα. Πλατεία Ελευθερίας, προαύριος χώρος έκτου Δημοτικού Σχολείου, προαύριο εκκλησίας Αγίου Ιωάννη Αβραμόγεννη, πλατεία ΒΚΠ Κουφού Ελιές, προαύριος χώρος 13ου Δημοτικού Σχολείου, προαύριος χώρος 13ου Δημοτικού Σχολείου σαν και δεύτερος χώρος, πλατεία εκκλησίας Αγίας Άννας, βόρειο πάρκιν ΚΑΠ, νότιο πάρκιν ΚΑΠ, πλατεία Όφωνος, πλατεία Εκκλησίας Παπαντής, πλατεία Φραγκόλυμνας, πλατεία Μαυρομιχάλη, κεντρική πλατεία Καλαμάτας, ανατολικό κέντρο, πλατεία Αγίου Κωνσταντίνου Συντάγματος, προαύριος χώρος 18ου Δημοτικού Σχολείου, προαύριος χώρος 18ου Δημοτικού Σχολείου και δεύτερος χώρος, παρόχεια ζώνη Νέδοντα, προαύριος χώρος 1ου Λυκείου Καλαμάτας, κοινόχρηστος χώρος Πάρκου ΟΣΕΡ, προαύριος χώρος 7ου Δημοτικού Σχολείου, προαύριος χώρος Συγκροτήματος ΕΠΑΛ, προαύριος χώρος Γυμνασίου Παραλίας και προαύριος χώρος Λυκείου Παραλίας. Όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος, το Γραφείο Πολιτικής Προστασίας έχει δρομολογήσει δράσεις, ευαισθητοποιήσεις και ενημερώσεις του κοινού για την ανάπτυξη της σεισμικής συνείδησης και συμπεριφοράς των κατοίκων. Μεταξύ αυτών συμπεριλαμβάνεται περαιτή μνήμης, επιτόπιες ενημερώσεις στους παιδικούς σταθμούς, συναντήσεις εργασίας με πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, φόρουμ συνεργασίας με συλλόγους ΑΜΕΑ, επιτόπιες ενημερώσεις σε ΚΤΑΤ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι ήμουν λακωνικός.